Καλησπέρα παιδιά. Γράψτε μου αν ακούγεται καθαρά το μικρόφωνο μου και αν φαίνομαι κι εγώ. Ωραία. Λοιπόν, ας περιμένουμε λίγο ακόμα να μαζευτεί λίγος κόσμος και να ξεκινήσουμε να δούμε λίγα πραγματάκια για το 3D της τσάμσης. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε στο tab εδώ που λέει Visualizer για να ανοίξουμε το Visualizer μας. Πάμε μισό λεπτάκι να βάλω και το ποντίκι να φαίνεται καλύτερα. Ωραία. Το ανοίγουμε, το κουνάμε σε όποιο παράθυρο θέλουμε. Το κουνάμε, το πάμε σε όποια θέση εμείς επιθυμούμε. Εγώ στην προκειμένη περίπτωση θα το βάλω εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ στο file λοιπόν έχουμε κάποιες ρυθμίσεις για να το κάνουμε να φαίνεται καλύτερα όπως εμάς μας αρέσει. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, εδώ έχει κάποιες επιλογές. Τραβήξω λίγο αυτό το παράθυρο εδώ στο κέντρο μας. Εδώ είναι το room, η φωτεινότητά μας και εδώ είναι το πόσο φωτεινά θέλουμε να φαίνονται τα beam μας. Και εδώ τώρα θα δούμε κάποιες ρυθμίσεις
Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να πατσάρουμε κάποια φώτα. Θα βάλουμε κάποια beam, θα βάλουμε κάποια multi-element φώτα μας. Θα βάλουμε κάποια static RGB color mixing λέει εδώ πέρα. Να δούμε λίγο τι επιλογές έχουμε. Λοιπόν, ας πληκτρολογήσουμε εδώ πέρα κάποια φώτα από την Sove Pro. Να βάλουμε κάποια rock beam. Τα Outcast 1. Να βάλουμε 6 κομμάτια. Ωραία, όπως βλέπετε στο 3D μας μπήκανε. Αν δείτε τώρα δεν ανάβουνε. Ανάβουνε μάλλον αλλά δεν φαίνονται οι δέσμες μας. Οπότε πάμε να δούμε λίγο ρυθμίσεις για τα beam. Πατάμε την πρώτη επιλογή και όπως βλέπετε έχουμε μπιμάκια. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και κάτι σε multi-element. Λοιπόν, choose head, Sove Pro. Να βάλουμε κάποιες μπάρες Colorado. Βάλουμε pixel bar 16. Για να τις βρούμε λίγο. Νάτες. Να βάλουμε ένα mode το οποίο έχει αρκετά κανάλια. Ας βάλουμε αυτές εδώ. Να βάλουμε άλλα 6 κομμάτια. Ωραία. Τις κουνήσουμε και λίγο μπροστά. Δώστε μου ένα λεπτό. Όπως βλέπετε και αυτές μπορούμε να τις ανάψουμε για να δούμε φαίνεται κάτι σε αυτές. Φαίνεται. Τις βάλουμε ένα κοκκινάκι να κάνω και λίγο zoom. Όπως βλέπετε και σε αυτές δεν έχουμε δέσμες. Αν τις ανοίξουμε βλέπετε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Θα σας εξηγήσω σε λίγο τι μπορούμε να κάνουμε σε διάφορες περιπτώσεις. Γιατί άμα βάλουμε πάρα πολλά multi-elements θα αρχίσει να κολλάει εδώ το 3D μας. Ωραία, τι άλλο θέλουμε να βάλουμε? Θα βάλουμε static color. Ας βάλουμε κάτι σε RGB παράκι. Choose head, πάμε στα generic. RGB white. Ας βάλουμε αυτά εδώ. Θα βάλουμε full κανάλια patchet. Θα βάλουμε άλλα 6. Ωραία, μπήκανε. Patch UVs. Θα κονίσουμε και αυτά ακόμα πιο μπροστά. Ωραία. Θα ανεβάσουμε και λίγο πάνω να τα βλέπουμε. Πατάμε ένα clear. Όπως βλέπετε και αυτά δεν μας έχουν δέσμες. Οπότε πάμε να τα ανάψουμε και αυτά αν θέλουμε. Οπότε οι επιλογές μας είναι κλικάρουμε αυτά τα δύο. Beams from static color mix fixtures και beams from static fixtures. Ωραία. Οπότε σε ό,τι φώτα και να βάλουμε τώρα έχουμε δέσμες. Θα τα φέραμε πολύ μακριά. Πάμε να τα βάλουμε λίγο πιο πίσω. Εδώ είναι καλά. Να είσαι καλά φιλαράκι, σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε κάποιες άλλες ρυθμίσεις. Κλικάροντάς τες βελτιώνουμε την ποιότητα που φαίνεται το 3D μας, αλλά όσο βάζουμε πραγματάκια δυσκολεύει το πράγμα με τα FPS. Δεν είναι και τόσο καλό το 3D engine του Magic Q. Προφανώς το έχουν για να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Αν θέλουμε κάποιο σχεδιαστικό,
χρησιμοποιούμε ένα από τα γνωστά που κυκλοφορούν στην αγορά για να κάνουμε επαγγελματική δουλειά. Λοιπόν, ένα άλλο πραγματάκι που μπορούμε να κάνουμε, θα σας δείξω λίγο πώς βάζουμε objects μέσα στο 3D και πώς θα βάζουμε τα φώτα μας πάνω στα object εύκολα και γρήγορα. Λοιπόν, πατάμε το κουμπί Patch, πάμε στο Attach Object, Insert, θα βάλουμε μια τράσα Straight Trace, εδώ μας λέει κάποιες ρυθμίσεις, μπορούμε να τις ονομάσουμε κιόλας είτε με διπλό κλικ είτε πατώντας το κουμπί Set από την κονσόλα μας και μπορούμε να γράψουμε bars trace για παράδειγμα για τις μπάρες μας ή ό,τι ονομασία θέλουμε εμείς. Θα βάλουμε άλλη μία τράσα για τα μπιμάκια μας, ας την κάνουμε κύκλο, ας είναι τετράμετρη, την κουνήσουμε και λίγο και να βάλουμε και άλλη μία τράσα ή ένα pipe για το θα προσπαθήσω να το κάνω όσο καλύτερα μπορώ. Πλέον και εγώ έχω αποσυρθεί λίγο από το live κομμάτι, από το τεχνικό κομμάτι, γενικά λόγω αλλαγής επαγγέλματος, αλλά θα προσπαθήσω μέσω αυτού του τρόπου να δείχνω πραγματάκια ό,τι ξέρω κι εγώ. Yes, you can, and you have another way to do that. You can select all, you can press copy, and you have another 2, another 4. We have a lot of ας βάλουμε και ένα pipe τώρα για τα παράκια μας. Το ονομάσουμε bar pipe, basic bars. Στη 2 έχουμε τα beam μας. Beams, ας γράψουμε beams. Oh, thanks for the tip, Steve. Λοιπόν, και τώρα πάμε να βάλουμε τα φώτα μας στις αντίστοιχες τράσες. Εδώ βλέπουμε τα rog μας, τα επιλέγουμε. Πηγαίνουμε στο patch, views και τώρα εδώ πέρα λέει fit to object και επιλέγουμε σε ποια τράσα θέλουμε να τα βάλουμε. Για παράδειγμα θα θέλαμε να τα βάλουμε στον κύκλο μας, οπότε είναι έτοιμα και είναι στον κύκλο μας. Εδώ έχει και κάποιους τρόπους το hang type πώς θέλουμε να τα βάλουμε, οπότε αν θέλουμε να τα βάλουμε bottom front επιλέγουμε το bottom front και πάμε fit to object και μας τα αλλάζει. Εμείς θα το κάνουμε normal. Ωραία μέχρι εδώ. Θα προσπαθήσω να σας τα κάνω όλα αναλυτικά από την αρχή, από βασικά πράγματα. Θα πάμε σε λίγο πιο δύσκολα και μετά θα πάμε σε advanced. Απλά σήμερα ήθελα να κάνω ένα live stream γνωριμίας χωρίς κάποιο θέμα και είπα να επιλέξω το 3D που είναι κάτι το οποίο μπορείς να ξεκινήσεις να βλέπεις από την αρχή και να μπορείς να δουλεύεις όμορφα. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και τις μπάρες μας. Τις επιλέγουμε, Patch, UVs, Fit to Object. Όπως βλέπετε μπήκανε και οι μπαρίτσες μας. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και τα par μας. Fit to Object.
sparse pipe. Και μετά, αν πάμε στα object μας, για παράδειγμα το basic pipe, αν το κουνήσουμε, παίρνει και τα φώτα μαζί του. Οπότε κάνουμε τη δουλειά μας πιο εύκολα. Επίσης μπορούμε από εδώ, με τις ρόδες μας κουνάμε δεξιά, αριστερά και τα λοιπά, πάνω, κάτω, μέσα, έξω, rotation, χ, ψ, z και τα λοιπά. Ή αν θέλουμε, για παράδειγμα, έχουμε το ίδιο ύψος σε όλα. Ναι, έχουμε και γυναίκες φωτίστριες πλέον στην Ελλάδα και κάποιες είναι και πάρα πολύ καλές. Για παράδειγμα, αν έχουμε τώρα εδώ πέρα το ίδιο ύψος σε όλες μας τις τράσες, μπορούμε να πάμε στο ψ position και να το βάλουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι είναι στα 6 μέτρα το ύψος μας. Οπότε πηγαίνουν όλα στα 6 μέτρα. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και με το χ και με το z και με τα υπόλοιπα πραγματάκια μας. Λοιπόν, ας ανάψουμε λίγο τις μπάρες μας και τα μπιμάκια μας και τα μπάρες. Θα ανάψουμε όλα με λίγα λόγια. Μία άλλη ρύθμιση που έχει το 3D είναι, πάμε στο File, θα το δείξουμε πάλι, Settings, Room Brightness, αν θέλουμε να το κάνουμε πιο σκοτεινό, για να δείξουμε τα φωτάκια μας πιο ωραία. Και εδώ είναι η φωτεινότητα που θέλουμε να έχουμε στα φώτα. Εγώ το έχω λίγο πιο πάνω από τη μέση συνήθως, κάπου εδώ. Εδώ πέρα έχει μία άλλη επιλογή, το Highlight Selected Fixtures, οπότε μπορούμε να βλέπουμε με κόκκινο χρώμα τα φώτα που έχουμε διαλέξει. Όπως βλέπετε και εδώ, σαν να ανεβάσω και τη φωτεινότητα στο Room. Οπότε έχουμε πραγματάκια να κάνουμε πάρα πολύ εύκολα. Αν διαλέξω τις μπάρες, είναι οι μπάρες και τα πάρ μας το ίδιο. Τώρα ένα άλλο που μπορούμε να δούμε για το 3D. Για παράδειγμα, τώρα εδώ βλέπουμε ότι οι μπάρες μας είναι αρκετά απλωμένες και μπορούμε να θέλουμε να τις ενώσουμε στο 3D για να έχουμε pixel τις αποστάσεις μας, να μην έχουμε καθόλου κενά. Οπότε τι κάνουμε, πηγαίνουμε Patch View Vis, σε κανονική μορφή είμαστε εδώ, View Vis, Selected Heads, πατάμε το κουμπάκι Fan, μετά πατάμε είτε από την κονσόλα είτε από το πληκτρολόγιο το κουμπί Shift και τα πηγαίνουμε προς τα μέσα μέχρι να ενωθούν. Οπότε, όπως βλέπετε τώρα τα έχουμε ενώσει όλα και αν τα ανάψουμε δεν έχουμε καθόλου κενό. Πάλι έχω ξεχάσει το φαν εγώ για άλλη μια φορά. Λοιπόν, έχουμε και μια άλλη ρύθμιση που κλασικά στο normal mode είναι τέρμα ενοχλητική. Είναι setup, programmer, unusual channels, return to defaults και πρέπει να το κάνουμε yes all heads. Και κάτι ακόμα άλλαζε, αλλά δεν θυμάμαι τι είναι. Το recording to palettes. Εδώ, all heads in programmer. Οπότε, όταν κάνουμε clear, τα φώτα μας πηγαίνουν στο default. Τώρα ένα άλλο πρόβλημα που έχει το 3D μας είναι ότι άμα βάλουμε πάρα πολλά multi-elements θα αρχίσει να κολλάει. Θα σας δείξω τι εννοώ. Θα φορτώσω ένα άλλο show μεγάλο που έχω φτιάξει. Μισό λεπτάκι να βρω που είναι. Εδώ είμαστε. Παράδειγμα, έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο stage. Αν σηκώσουμε τις μπάρες μας, ας ανάψουμε χειροκίνητα, μην παίζουμε τώρα στις ρυθμίσεις αυτές. Λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα εδώ έχω πάνω 150 fps και ανάβοντας μόνο 30 φώτα που είναι multi-elements, έχω πέσει στα 25. Οπότε αυτό που μπορώ να κάνω είναι να πάω στα settings και να βγάλω
στα multi-element στα beams, οπότε θα βλέπω μόνο το χρώμα που έχω ανάψει. Μισό λεπτάκι, βγάλω και αυτό να το δείτε καθαρά, να κάνω και ένα zoom. Όπως βλέπετε τώρα οι μπάρες μας φαίνονται έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Με τα beam δεν έχουμε τόσο πρόβλημα. Όπως βλέπετε, ναι μεν πέφτουν τα FPS, αλλά δεν έχουμε τόσο μεγάλο πρόβλημα. Βέβαια είναι βλέποντας και κάνοντας αυτό το πραγματάκι. Τώρα εγώ ας πούμε θα φτιάξω κάτι σε DMRFE, πάλι δεν είναι το σωστό αυτό που έχω βάλει. Θα βάλω αυτό, πρέπει να βρω αυτό που έχω φτιάξει, το τελευταίο. Λοιπόν, by date θα το κάνουμε αυτό. Ελπίζω να είναι αυτό. Ναι, είναι αυτό. Έχω και την κονσόλα εδώ ρε παιδιά, κάθομαι και παιδεύομαι. Λοιπόν, ανάβουμε. Ας βάλουμε να παίζει ένα DMRFE. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Όπως βλέπετε τώρα έχω περίπου 30 μπάρες. Έχω 90 beam, έχω κάποια WOS, 80 κομμάτια. Είναι πάρα πολλά τα φώτα και όπως βλέπετε τώρα δουλεύουν κανονικά και είμαστε κοντά στα 40 FPS. Βέβαια αυτό είναι αρκετά μεγάλο show. Όπως βλέπετε τρέχουν όλα αρκετά smooth. Να σημειώσουμε ότι έχω μία κάρτα γραφικών αρκετά καλή. Και πάλι δυσκολεύεται, αλλά δεν είναι θέμα της κάρτας γραφικών του υπολογιστή, είναι θέμα του 3D. Όπως βλέπετε τώρα εδώ έχουμε πέσει στα 15 FPS. Άρα έχουμε ένα μικρό πρόβλημα. Έχετε κάποια απορία, θέλετε να δούμε κάτι συγκεκριμένο? Έχετε προσπαθήσει να κάνετε κάτι και δεν το καταφέρατε? Γράψτε μου εδώ πέρα στα σχόλια τι θέλετε να δούμε πάνω στο 3D. Θέλετε να δούμε πώς βάζουμε objects, πώς βάζουμε ανθρώπους, μηχανήματα. Βέβαια δεν έχει πάρα πολλές επιλογές, αλλά μπορούμε να παρουσιάσουμε ένα ωραίο stage αν θέλουμε να δείξουμε κάτι σε κάποιον. Και το σημαντικό είναι ότι είναι δωρεάν, γιατί το πρόγραμμα δουλεύει σε demo. Αν αποσυνδέσω την κονσόλα θα δείτε ότι εδώ πέρα θα βγει ένα εικονίδιο demo mode. Αλλά συνεχίζουμε και μπορούμε να δουλεύουμε κανονικά. Και το καλό που έχει σε demo mode μπορούμε να βάλουμε μέχρι 64 output. Ας την ξανανοίξουμε. Τι μηχανήματα εννοείς, Αναστασία? Γεια σου Δημήτρη, τι κάνεις? Βλέπεις άλλαξα στροφή. Άλλου τύπου streaming. Καλή χρονιά Δημήτρη, να είσαι καλά ρε, σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάτι άλλο. Περιμένουμε να γράψει και η Αναστασία τι ήθελε να μας, τι μηχανήματα θέλει να τις δείξουμε.
Εννοείς έχει άλλα φώτα ίδια με αυτά που έχεις εσύ και τα έχεις γράψει ήδη. Ας πούμε έχεις γράψει για παράδειγμα, έχεις 30 beam και έχεις μέσα στο χώρο που θα πας συν άλλα 10 που τα οποία δεν στα έχουν πει, έχουν μπει εξτρά. Αυτό εννοείς και δεν θες να ξαναγράψεις από την αρχή παλέτες, χρώματα, κινήσεις κτλ. Α, εννοείς άλλα φώτα, άλλα μοντέλα εννοείς. Δηλαδή αντί να έχεις, ξέρω εγώ, κάποια beam τα οποία είναι της τάδε μάρκας, έχεις κάποιας άλλης μάρκας. Α, οκ. Αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, πηγαίνεις στο patch. Ας πάμε εδώ στα beam, μια και που αναφέραμε beam. Super Sharp. Για παράδειγμα, έχεις Super Sharp, αλλά θα πρέπει να προσέξεις πάρα πολύ τα address. Αυτό είναι το παθαίνουν όλοι αυτό το πρόβλημα. Ας πούμε, έχεις Super Sharp, τα οποία είναι 28 κανάλια. Θα σου το δείξω τώρα με έναν άλλο τρόπο. Με έναν τρόπο. Για παράδειγμα, αντί για Super Sharp, σου φέρανε απλά Sharp. Οπότε πρέπει να πας στην Clay Packy. Πάμε Patch, Choose Head, Clay Packy. Άμα γράψεις το πληκτρολόγιο στην αναζήτηση, το βρίσκεις κατευθείαν. Λοιπόν, εγώ για να καταλάβεις λίγο πώς δουλεύει, θα το μεγαλώσω λίγο αυτό το 3D, κατευθείαν. Όπου βλέπεις εδώ πέρα κάθετη τράσα και εδώ τα floor, συν εδώ πέρα, πίσω από το DJ, τα φώτα μας. Όλα αυτά είναι super sharp. Εμείς θα τα κάνουμε τώρα σκέτο sharp. Οπότε τα επιλέγουμε, πάμε βρίσκουμε τα sharp μας. Εμείς έχουμε τα super sharp, θα βάλουμε sharp, ok. Το επιλέγουμε. Για παράδειγμα 20 κανάλια. Πηγαίνουμε στο tab που λέει Super Sharpie, εδώ, τα επιλέγουμε όλα και τα κάνεις Morph Head. Και όπως βλέπεις θα μας τα αλλάξει όλα, είδες μια μικρή αλλαγή που έκανε. Και τώρα αντί για Super Sharpie έχουμε Sharpie, αν το είδες. Αλλά αν σε περίπτωση έχεις φώτα τα οποία είναι, για παράδειγμα αν είχαμε για αρχή Sharpie, σκέτα και όχι Super Sharpie, τι θα γινότανε? Αυτά έχουν 20 κανάλια. Ωραία. Οπότε θα πηγαίναμε, για παράδειγμα 20, 40, 60, 80, 100. Τα Super Sharpie έχουν 30 κανάλια, οπότε θα σου αλλάξει όλο το patch. Κατάλαβες? Τώρα έχουμε πατήσει πάνω στα address των Super Sharpie. Πάμε να το κάνουμε από την αρχή να το καταλάβεις λίγο τι εννοώ. Λοιπόν, patch, choose head, κλεϊπάκι. Ας πούμε ότι έχουμε 30 κομμάτια. Ωραία. Τα βάλαμε. Μας έχουν πιάσει 2 universe. Ωραία. Πάμε να το δούμε, δεν πειράζει. Ούτως ή άλλως δεν βλέπω να έχει κάποιος καμιά άλλη απορία, οπότε πάμε να τα δούμε παρέα. Οπότε πάμε choose head, κλεϊπάκι, super sharpie. Αυτά εδώ, τα οποία είναι 28 κανάλια. Τα διαλέγουμε όλα, κάνουμε morph head και τα αλλάζουμε. Οπότε μας έχουν φάει, κάτι δεν έγινε σωστά, γιατί δεν τα επέλεξα όλα. Μισό. Undo. Remove αυτό. Στο Universe 2 έχουμε κάτι. Έχουμε. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε 2 Universe φώτα. Αυτά γιατί μας τα έχει βάλει. Δεν το κατάλαβα ούτε εγώ. Πάμε τώρα. Θα διαλέγουμε όλα. Κάνουμε Morph Head. Και όπως λες μας τα έχει κάνει unpatch τα περισσότερα γιατί δεν πατούσε τίποτα πουθενά. Οπότε πρέπει να ξαναφτιάξουμε λίγο το patch μας.
σε αυτό το κομμάτι, γιατί είναι διαφορετικά κανάλια. Αλλά με αυτόν τον τρόπο, ό,τι Q έχεις γράψει, πάρα πολλά πράγματα πατάνε πάνω, και τα position σου και τα intensity σου και οι γεννήτριές σου, απλά θα κάνεις κάποια μικρά update. Δηλαδή φτιάχνεις address και κάνεις update, γλιτώνεις πάρα πολύ χρόνο σε αυτό το κομμάτι. Αλλά άμα δεν σε έχουν ενημερώσει για αλλαγές, δεν είναι δικό σου πρόβλημα, οπότε θα πρέπει να περιμένουν. Όχι, δεν αλλάζουν, πατάνε πάνω σε αυτά που έχεις γράψει εσύ. Κάνεις update τις παλέτες σου. Για παράδειγμα, μπορεί να μην είναι στο color wheel στο 9 το κόκκινο, αν είναι στο 10, ξέρω εγώ. Το κάνεις update και το περνάει μόνο του μετά. Έτσι γλιτώνεις άπειρο χρόνο. Λοιπόν, ας δούμε τώρα πάλι πώς μπορούμε να βάλουμε και άλλα πράγματα μέσα στο 3D. Αυτό ήταν το show μας. Λοιπόν, πάμε patch, VUVs. Όπως βλέπετε εδώ έχω βάλει πάρα πολλά πράγματα για να το φτιάξω. Εδώ έχει να βάλεις pipes, έχει να βάλεις forms. Ας πούμε μπήκε εδώ ένα cube, μετά που πατάμε εδώ μπορεί να γίνει σφαίρα, μπορεί να γίνει κύλινδρος, κόνος ή κάτι άλλο τέλος πάντων. Είναι αυτό εδώ. Το μεγαλώσουμε και λίγο να φαίνεται. Στο κάνουμε 5x5x5 θα το κάνουμε. Μπορεί να γίνει σφαίρα. Μπορεί να γίνει κύλινδρος. Το πάμε λίγο πιο πίσω. Το βλέπετε. Μπορεί να γίνει κόνος. Το seat αυτό είναι αυτό εδώ. Οκ. Στο κάνουμε ένα remove να μας μείνει. Μετά έχει να βάλουμε έπιπλα. Μπορούμε να βάλουμε κιθάρες, μπορούμε να βάλουμε κονσόλα, μπορούμε να βάλουμε κάποιο drum kit. Θα σας δείξω και πώς κουνάμε πώς χειριζόμαστε το 3D για να έχουμε κάποια view. Μπορεί να γίνει κιθάρα. Με τον ίδιο τρόπο που σας έδειξα πριν με τα φώτα, αλλάζουμε τον τρόπο που φαίνεται. Από ποια γωνία, άμα θέλουμε να είναι μπροστά, στο πλάι. Για παράδειγμα τώρα συνήθως οι κιθάριστες την κρατάνε έτσι την κιθάρα τους. Τα τύμπανα προφανώς είναι κανονικά, έχει keyboard, έχει αναλόγιο, κάτι. Έχουμε μικρόφωνο boom, έχουμε μικρόφωνο straight, έχουμε πιάνο. Έχουμε CDJ, νομίζω είναι βινίλιο αυτό εννοεί, για να το κάνουμε zoom. Βινίλιο είναι, ναι. Ναι, είναι βινίλιο. Οπότε μπορούμε να φτιάξουμε και DJ set, κανονικό. Μια χαρά. Εγώ νομίζω έχω βάλει DJ set εδώ πέρα, σε αυτόν εδώ τον κύριο. Insert. Μπορούμε να βάλουμε το default όταν βάζουμε κάτι είναι στο κέντρο του stage που έχουμε φτιάξει γενικά. Νομίζω έχει 4 επιλογές σωστά. Man standing, woman standing, man sitting. Αν θέλουμε να βάλουμε κάποιον άνθρωπο να φαίνεται στα τύμπανα για παράδειγμα, βάζουμε αυτό εδώ.
Εντάξει, είναι κάποια βασικά πραγματάκια για να μπορούμε να το κάνουμε λίγο πιο όμορφο. Τι άλλο έχουν προσθέσει, color markers έχουν, όχι color markers είναι αυτό. Μπορούμε να βάλουμε κάμερα, να παρακολουθούμε από άλλες γωνίες το 3D μας. Λοιπόν, ας δούμε λίγο πώς κουνάμε το 3D μας. Θα το μεγαλώσω λίγο. Λοιπόν, με αριστερό κλικ κουνάμε περιφερειακά δεξιά, αριστερά, πάνω, κάτω το ποντίκι μας και κουνάμε το stage. Με τη ρόδα που έχουμε στο ποντίκι κάνουμε zoom in, zoom out και πατώντας το shift κουνάμε δεξιά, αριστερά χωρίς να πηγαίνουμε έτσι. Δηλαδή, θέλουμε, για παράδειγμα, να κάνουμε zoom σε αυτό το σημείο που είναι η τράσα μας με τα beam. Οπότε πατάμε shift, αριστερό κλικ, το κρατάμε. Τραβάμε το stage, ζουμάρουμε με τη ρόδα μας. Ζουμάρουμε. Ξαναπατάμε shift, αριστερό κλικ, το φέρνουμε εκεί που θέλουμε. Οπότε βλέπουμε εδώ πέρα πώς είμαστε. Και πώς είναι τοποθετημένα τα φωτάκια μας. Για να δούμε αν τα έχουμε κάνει σωστά. Τώρα εδώ δεξιά έχουμε τα γος μας. Όπως βλέπετε είναι όλα στην ευθεία. Και οι τράσες μας. Πάμε και από την άλλη μεριά τα πιμάκια μας. Με shift κρατάμε, πηγαίνουμε αριστερά, αφήνουμε το shift, στρίβουμε. Κάνουμε zoom in. Και είναι τα πιμάκια μας πάλι εδώ. Εδώ θα μπορούσα να έχω βάλει και κάποια pipes για να φαίνεται ότι είναι κρεμασμένα εδώ πέρα. Δεν το έχω κάνει γιατί δεν έχει και νόημα. Το θεωρώ πολύ υπερβολικό. Εδώ είναι το floor μας, τα φωτάκια μας. Να δώσουμε, έχω κάνει κάποιο λάθος. Μπορώ να σηκώσω τις τράσες μου όλες μαζί για να πάρει και τα φώτα μαζί. Αυτά προς το παρόν. Θέλετε κάτι να με ρωτήσετε, έχετε κάποια απορία, θέλετε να δούμε κάτι? Μια άλλη επιλογή που έχει το 3D είναι έχω κάνει κάποια πράγματα, κάποιες κινήσεις στο plot, εδώ πέρα μάλλον, και θέλω απλά να επαναφέρω το view στην αρχική του θέση. Πατάμε 3D view και το πρώτο μας, οπότε έχουμε έρθει. Αυτό δεν το γνωρίζω για να σου πω τι είναι, αλλά γενικά δεν είναι πάρα πολύ καλό το 3D της Jamsys, δεν έχουν δώσει τόσο focus σε αυτό το κομμάτι. Είναι απλά για να μπορέσεις να ανάψεις κάποια φώτα, για να γίνει η δουλειά σου πιο γρήγορα, να μπορείς να δεις τι έχεις κάνει, να προχωρήσεις. Άμα θέλουμε πιο καλές αναλύσεις, τώρα εγώ για παράδειγμα έχω 150 fps, άμα αρχίσω να ανάβω φώτα και να κουνάω, βλέπεις πέφτω. Αυτό τώρα, ας πούμε, σε κάποιο άλλο σχεδιαστικό επαγγελματικό που είναι επιπληρωμή, δεν σου ρίχνει τόσο πολύ τα FPS σου. Εγώ τώρα έχω μια 3080 Ti πάνω στον υπολογιστή και μου ρίχνει, χάνω 100 FPS, κάτι το οποίο δεν είναι λογικό για μια τέτοια κάρτα. Αλλά δεν είναι λάθος το engine, είναι λίγο πιο πρόχειρα φτιαγμένο να το πούμε, δεν έχουν δώσει τόσο βάση στο 3D. Και προφανώς αυτό που είπαμε και πριν είναι ότι είναι, δηλαδή τώρα εγώ έχω μια κονσόλα εδώ πέρα, το ίδιο μπορείς να κάνεις και εσύ, έχοντας απλά το demo mode κατεβάζοντας από την Jamsys χωρίς να έχεις τίποτα σε hardware. Και νομίζω είναι υπερικανοποιητικό όλο αυτό το κομμάτι. Τώρα εδώ πέρα, αυτές οι μπάλες που έχω βάλει εδώ πέρα, οι σφαίρες, να κλείσω τα φώτα, αυτά εδώ πέρα όλα είναι οθόνες. Δηλαδή, άμα τώρα δεν ξέρω αν τα έχω γραμμένα κάπου, αν ανάβουν με κάποιο fader, δεν τα έχω γραμμένα. Όπως βλέπετε,
Εδώ είναι οθόνες αυτά. Αυτό είναι ο σερβερ μου. Δηλαδή μας έχει και οθόνες μέσα στο 3D, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ καλό γενικά για να φτιάξει ένα liveάκι, ένα stageάκι. Μετά εδώ έχει κάποιες άλλες επιλογές, δηλαδή blind programmer, μπορείς να γράφεις εδώ πέρα φώτα, να κάνεις εσύ πραγματάκια εδώ και να μην βγαίνει κάτι έξω στο live σου, θες να γράψεις κάτι και προγραμματίζεις, παίζεις κανονικά το show σου, τα φώτα έξω και παίζεις κάποια άλλα και θες να γράψεις μια σκηνή. Πατάς blind programmer και ό,τι κάνεις με τον programmer σου δεν το βγάζεις έξω. Δηλαδή τώρα ας πούμε πες ότι παίζει όλο μας το show, πες ότι έχουμε αναμένα αυτά εδώ και θέλουμε να βάλουμε το spot, ένα spot πάνω στο DJ ας πούμε. Πατάμε at full, το ανάβουμε, το πηγαίνουμε στη θέση που θέλουμε, πατάμε record και το παίζουμε. Λοιπόν, ας κάνουμε ένα clear εδώ. Τώρα εδώ δεν ξέρω τι άλλα, αυτά δεν τα έχω πειράξει ποτέ. Μετά εδώ έχει full screen αν θέλουμε να βάλουμε. Ένα άλλο ωραίο κομματάκι εδώ είναι το plot μας. Πάμε να το βάλουμε όμως μέσα στην κονσόλα το plot. Εδώ έχει το tools bars, ok. Για να μην πατάμε συνέχεια εδώ πέρα πάνω. Το plot μας είναι εδώ. Όπως βλέπετε είναι τώρα λίγο ανακατεμένα γιατί έχουμε λάθος. Αν το κάνουμε να είναι front, είναι ακριβώς ό,τι βλέπουμε στην κονσόλα μας. Εγώ αυτό που κάνω όταν είναι απ' έξω κάπου, ναι μεν φτιάχνω το 3D μου με τράσες με τα λοιπά, όταν τα έχω φτιάξει όλα και είναι όλα μου τα φώτα σε σωστές θέσεις, πηγαίνω στο 3D και ό,τι object έχω το κρύβω. Οπότε να είναι ξεκάθαρο το τι έχω μπροστά μου. Ας πούμε τώρα εδώ πέρα θα φαίνεται κάπως έτσι. Μπορώ να φτιάξω πάρα πολλά grid εδώ πέρα, να βάλω γκρουπάκια, να τα έχω όπως γουστάρω εγώ. Έχει πάρα πολλές επιλογές. Μετά ένα άλλο που έχει, πάμε να σας το δείξω, είναι, θα κάνουμε λίγο zoom εδώ. Εδώ είναι το τι θέλετε να βλέπετε από τα φώτα. Το intensity, για παράδειγμα τώρα μας σηκώσω. Μας δείχνει εδώ πέρα, άμα δείτε, σε αυτό το σημείο, το intensity πόσο τα 100 έχουμε βάλει φωτεινότητα. Οπότε μας βοηθάει. Μετά έχουμε ένα άλλο, το οποίο σου λέει σε ποιο universe είναι τα φώτα και σε ποιο address. Gels, ok, δεν τα χρησιμοποιούμε. Εγώ συνήθως το έχω με το head number του, οπότε άμα θέλω να επιλέξω κάτι, να πατάω το head number μου και να παίζω. Επίσης στο plot μέσα έχουμε, κλικάρουμε και επιλέγουμε ό,τι φως θέλουμε, οπότε βλέπουμε τις θέσεις μας και αναλόγως φτιάχνουμε. Και εδώ πέρα έχει να κάνουμε fit. Για να επαναφέρουμε το plot μας στη θέση που θέλουμε. Σε ένα βιντεάκι που είχα κάνει σας είχα πει ότι το γράφουμε σε ένα layout. Γιατί το λέω αυτό? Για παράδειγμα τώρα έχω κάνει, τώρα δεν ξέρω αν δουλεύει έτσι και σε αυτό. Τώρα αν πατήσω group και ξαναπάω στο plot μου το έχει αφήσει έτσι. Οπότε μπορώ να το κάνω εγώ ένα record, το layout μου στη μορφή που θέλω. Ας το μεγαλώσω να φαίνεται πιο καθαρά. Να κλείσω λίγο το vis. Ας πούμε ότι εμένα μου αρέσει να είναι το layout μου εδώ. Ωραία. Το plot. Πατάω record. Layout 1, 2, 3, 4 ανάλογος που γουστάρω εγώ να το βάλω. Το κάνω record. Οπότε όταν πάω να κάνω κάτι άλλο στην κονσόλα
και θέλω να γυρίσω πίσω στο plot μου, έχει αποθηκεύσει τη θέση που το έχω βάλει εγώ. Αυτά. Κάποια απορία που θέλετε να δούμε, να ρωτήσετε κάτι? Θέλετε να δούμε κάτι άλλο, κάποιο άλλο θέμα? Γενικά έχουμε να αναλύσουμε περίπου 800 σελίδες manual. Να είσαι καλά, Αναστασία, και εγώ ευχαριστώ πολύ που είστε τόση ώρα στο κανάλι εδώ και με βλέπετε. Σε γενικές γραμμές το 3D το δουλεύω κάπως έτσι εγώ. Αν θέλετε να σας δείξω και κάποια άλλα 3D που έχω φτιάξει. Σε ευχαριστώ πολύ, Αναστασία, γι' αυτό. Οι κοινοποιήσεις, γενικά τα like και τα σχόλια βοηθάνε στο κανάλι. Καμιά δουλειά θα βρούμε, λέει. Πώς πάνε οι δουλειές εκεί που ζείτε? Εγώ γενικά μένω από το Λεμάιδα. Δούλευα αρκετά χρόνια στην Αθήνα και στη Μύκονο. Αλλά λόγω αλλαγής επαγγέλματος το έχω αφήσει λίγο και κάνω περιστασιακά δουλειές, να το πω, γιατί δεν μου το επιτρέπει το πρόγραμμα της άλλης δουλειάς. Αλλά γενικά στην επαρχία νομίζω δεν έχει πολλές δουλειές. Νομίζω το νούμερο ένα είναι Αθήνα και μετά το καλοκαίρι σεζόν να πας κάπου. Και Θεσσαλονίκη έχει, αλλά νομίζω Αθήνα είναι πολύ καλύτερα σε διάφορα ή βασικά σε όλα τα κομμάτια. Εσύ που μένεις? Σε ποια περιοχή μένεις? Κρήτη. Κρήτη νομίζω έχετε αρκετές δουλίτσες εκεί πέρα. Κρήτη, από όσο ξέρω, γίνονται πάρα πολλά event και έχει και νομίζω και κάποιες εταιρείες εκεί αρκετά αξιόλογες. Α, οκ, εντάξει, εντάξει, οκ. Κάνα πρόβλημα. Έχει και δεν έχει, κατάλαβα. Τα συνέδρια για μένα είναι τα καλύτερα. Πηγαίνεις εκεί πέρα, είσαι σε ξενοδοχείο, σε κάποιο επαγγελματικό χώρο. Δεν έχει κουβάλιμα, σήκωμα, σκαλοπάτια. Συνήθως έχει και πρόγραμμα, ξέρεις ποια ώρα θα πας, ποια ώρα θα στήσεις, τι ώρα ξεκινάει το event, τι ώρα τελειώνει, θα έχει κάποιο φαγητό, κάποιο νερό, κάποιο καφέ. Σίγουρα είναι αίθουσα με air condition, για το καλοκαίρι κυρίως. Ωραίο είναι και το live, αλλά το live έχει... Εγώ, ας πούμε, που έκανα και την οργάνωση, να το πούμε, στα φώτα από την αποθήκη μέχρι τη συναυλία, να στηθεί το event, έπρεπε να καθίσω μετά να γράψω φώτα, να παίξω το βράδυ. Μετά είχαμε και το μάζεμα το πρωί που σχολούσαμε, ας πούμε, είχαμε και το ξεφόρτωμα, οπότε όλο αυτό για μένα είναι πάρα πολύ μεγάλη ταλαιπωρία και δεν σε κάνει να ευχαριστηθείς το παίξιμό σου. Δηλαδή, φαντάζεσαι πράγματα να κάνεις, να παίξεις, ξέρω εγώ, να κάνεις αυτό, να γράψεις το ένα, να γράψεις το άλλο, αλλά όταν έρχεται η ώρα να παίξεις, είσαι τόσο κομμάτια που λες θα κάνω τα βασικά, να τελειώσει το live, να φύγω.
τις περισσότερες φορές γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι, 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 το κλασικό. Εντάξει, τώρα αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι. Εδώ πέρα είπαμε να το κάνουμε λίγο πιο εκπαιδευτικό με το software. Ναι, τα έχουμε ζήσει πολλά χρόνια αυτό το πράγμα, οπότε δεν ξέρω, εγώ το έχω ξεπεράσει αυτό. Όταν αποφασίζω να πάω να κάνω μια δουλειά, δεν με απασχολεί το πόσες ώρες και τα λοιπά. Ναι, Μούτς, ρώτα μας ό,τι θέλεις. Ας παίξω εγώ λίγα φώτα μέχρι να μας ρωτήσεις. Αυτό εμένα με το offset δεν με έχει χρησιμεύσει, να σου πω την αλήθεια, και δεν ξέρω πώς γίνεται. Αν θέλεις θα το ψάξω να το μάθω, να το δω πώς γίνεται. Αλλά μπορώ να σου πω, ας πούμε, τώρα πώς το κάνω εγώ. Για παράδειγμα, τώρα εγώ εδώ πέρα έχω πόσα universe. Έχω βάλει 19 universe πράγματα. Αυτό που κάνω συνήθως είναι, φτιάχνω πάντα εγώ το patch. Οπότε βλέπω, ας πούμε, ότι εδώ πέρα έχω στο 19 universe κενά κανάλια. Ωραία. Και θέλω να βάλω καινούρια φώτα. Πατάω choose head. Βρίσκω τα φώτα που θέλω να βάλω. Ας πάμε πάλι στα super sharpy. Οπότε ξέρω ότι είμαι στο universe 19. Αν είμαι εδώ πέρα στο all, απλά θα μου βρει τα πρώτα κενά μόνο του και θα αρχίσω να ψάχνω εγώ που τα βάλω. Οπότε τι κάνω, βρίσκω εγώ που θέλω να τα βάλω. Στο 19, εδώ πατάμε all heads για να βλέπουμε τι έχουμε σε κάθε universe. Όλα μας τα πράγματα. Ας πούμε τώρα εδώ πέρα έχω super sharp και εδώ έχω generic movement. Οπότε πατάω εδώ πέρα patch it, βάζω 5 κομμάτια, 6 όσα θέλω και μου τα βάζει αυτόματα νομίζω στο universe που έχω διαλέξει. Δεν μου τα έχει βάλει. Μισό λεπτάκι να δω γιατί. Να δω που μου τα έβαλε αρχικά. Μου τα έβαλε στο 20 universe για κάποιο λόγο. Πάμε να το ξαναδούμε λίγο. Κανονικά τα έχει βάλει στο 19. Ωραία. Στο 19, γι' αυτό μας τα έβαλε, επειδή έχουμε 4-5, δεν έχουμε κενά κανάλια στο 19, οπότε στο 20 πάμε. Universe 20, πατάμε patch it και λέμε ότι θέλουμε 10 κομμάτια. Και μας τα έβαλε επί τόπου. Αν θέλω να προσθέσω τώρα άλλα 2, γιατί ξέρω εγώ αποφάσισε ή αποφασίσανε κάποιοι άλλοι να βάλεις άλλα 2, πατάς patch it 2 και τα βάζει αυτόματα. Οπότε είδες, βάλαμε 14 φώτα σε κάποια δευτερόλεπτα. Αν σου γεμίσει αυτό το universe, πας στο 21, patch it, βάζεις άλλα 12, ξέρω εγώ. Στο universe 22, άλλα 12. Θες να προσθέσεις μετά ένα στο καθένα, τα προσθέτεις. Το offset το κάνει νομίζω αυτόματα, δεν χρειάζεται να κάθεσαι πλέον και να ασχολείσαι
Εγώ αυτό που κάνω είναι πατσάρω κομμάτι-κομμάτι, δηλαδή μοντέλα ή για παράδειγμα σε αυτό το stage ας πούμε η δική μου η λογική είναι να φτιάξω κάποιες ζώνες με universe. Δηλαδή θα πάτσαρα για παράδειγμα 1, 2, 3, 4 κολόνες, μετά θα πάτσαρα άλλες 4, μετά θα πάτσαρα άλλες 3 ή πόσες είναι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 κολόνες. Θα πάτσαρα 4, 4 και 3 και στο κενό ας πούμε μπορεί να βάζα κάποια άλλα πραγματάκια με λίγα κανάλια, οτιδήποτε. Εδώ θα προσπαθήσω να το κάνω μισό από την αριστερή μεριά, μισό από τη δεξιά τις μπάρες. Το ίδιο και στα στρόμπο, το ίδιο και στα beam. Το ίδιο και πάνω που έχω εδώ κάποια spot, κάποια καπέλα, το ίδιο και στα floor. Οπότε κάθομαι χωρίζω σε ζώνες τα φώτα μου και μετά αναλόγως κάθομαι και πατσάρω universe για να βγει σωστά και να βοηθήσω και τον τεχνικό που θα τα καλωδιώσει. Αν και συνήθως ήμουνα εγώ, οπότε έμαθα με αυτόν τον τρόπο να δουλεύω για να διευκολύνω εμένα. Οπότε, επειδή είμαι και τεχνικός, θέλω να σκέφτομαι και τον τεχνικό σε περίπτωση που έχω κάποιο παιδί εκεί και στείνει για μένα. Δεν θέλω δηλαδή να τον σκίσω, να βάλω ας πούμε, έχω 100 beam και θα του πω ξέρεις τι είναι 100 beam, καλωδίωσέ μου πρώτα όλα τα beam, ενώ εδώ πάνω έχω και εγώ και να τον βάλω ας πούμε, στη διαδικασία να αρχίσει να πετάει εδώ πέρα καλώδια, να βάζει splitter στο splitter και να γίνεται εδώ χαμός. Ενώ εδώ πέρα τώρα είναι smooth, να πατσάρει 4 κολόνες, να μου τα δώσει ένα output, άλλες 4, άλλο ένα output, άλλο ένα... άλλες 3 κολόνες, άλλο ένα output. Εδώ πάνω το μισό, άλλο ένα. Νομίζω έτσι είναι πιο smooth και πιο βατό στο να καλωδιώσεις. Γλιτώνεις και καλώδια και χρόνο και την κρίνια του εκάστοτε τεχνικού. Που θα έχει και δίκιο, έτσι. Επίσης αυτό που γλες την αμέσως επόμενη διαθέσιμη για να το βρεις. Ας πούμε τώρα αυτό το Super Sharpie 2 Vector. Εμείς το βάλαμε 28 κανάλια. Πηγαίνεις στο τελευταίο address 309, προσθέτεις 28 κανάλια και αμέσως το αμέσως επόμενο φως το βάζεις εκεί πέρα. Αλλά υπάρχει και ο τρόπος του απλά πατσάρεις ένα άλλο και είναι το 337. Για να δω πώς αλλιώς γίνεται. Πατάς patch και λες θέλω ένα φως στο universe παπάκι 22, μας γράφει εδώ πέρα. Enter head number, παπάκι universe, παύλα κανάλι. Είπαμε 2.37, για να δω. Όχι 3.37. Θα μας το βάλει. Λοιπόν, ένα στο universe 22, στο address 3.37 είναι σωστό, θα το βάλει. Το βάλε. Βλέπεις. Και αν το κάνουμε και το head number 381 θα το πάει τέρμα κάτω. Οπότε είμαστε ok. Φυσικά, πάμε να το δούμε από την αρχή. Πηγαίνεις στο Universe 1, πατάς να δεις όλα τα φώτα σου. Εδώ πέρα, ας πούμε, έχουμε κάποιες μπάρες. Ωραία. Βλέπουμε ότι ξεκινάνε από το 101, 201, 301, 401. Άρα από το 1 μέχρι το 101 έχεις κενό μία μπάρα. Στο Universe 2 είναι κάτι άλλο. Στο Universe 3 είναι σχεδόν πανομοιότυπα. Εδώ πέρα. Όπως βλέπεις εδώ πέρα έχουμε κάποια κενά κανάλια, οπότε βλέπεις που έχει, υπολογίζεις το τελευταίο σου φως πόσα κανάλια είναι και αν έχεις χώρο το βάζεις. Αυτό εμένα συνήθως μου χρειάζεται
Σε κάποιες περιπτώσεις δηλαδή έχω φτιάξει όλο μου το patch και εκεί που είχα ας πούμε μία καπνομηχανή μου φέρνουν άλλες δύο, άλλες τρεις, οπότε τι κάνω, πάω σε ένα κενό universe, κενό τέλος πάντων με σχεδόν γεμάτο ας το πούμε. Ας πούμε αυτό έχει 458 κανάλια, συν πόσα κανάλια είναι το ζώντα το συγκεκριμένο, πατάμε choose head. Αχ, τώρα τι καπνομηχανή, δεν μου έρχεται κάποια στο μυαλό. Για πείτε καμιά καπνομηχανή ρε παιδιά, να, AM Haze. Ωραία. Και πατάμε patch it. Εγώ συνήθως τις βάζω τις καπνομηχανές επειδή είναι 2-3 κανάλια στο 510 το κανάλι. Γιατί συνήθως έτσι τις πατσάρουμε εμείς. Λοιπόν, πες ότι είμαστε στο Universe 8 και θέλουμε να βάλουμε δύο καπνομηχανές στο Universe 8. Οπότε τι κάνω, πατάω 2, παπάκι Universe 8, παύλα 508. Οπότε θα μου βάλει τώρα που είναι λάθος, επειδή μάλλον δεν έχει κενό, φτάνει πολλά κανάλια το φως, δεν μας χωράει κάτι. Πρέπει να βρω ένα άλλο universe. Μάλλον που έχει ζώντα είναι πολλά. Εδώ ας πούμε βλέπω ότι έχουμε κενό. Οπότε πατάμε budget, δύο καπνομηχανές, στο universe 18, στο address 508. Και μας έβαλε μία, δύο έπρεπε να μας βάλει. Ας βάλουμε άλλη μία, παπάκι 18, παύλα 510. Και έχουμε δύο καπνομηχανές. Τώρα στο 3D μέσα σε καπνομηχανές δεν μας τις δείχνει κάπου. Δεν θα δούμε καπνό δηλαδή στο 3D, δεν μπορούμε να δουλέψουμε έτσι. Πού είναι κιόλας, πώς τις βάλαμε, κάτι με haze είχαμε να κάνουμε. Άτες. Δεν έχουμε πουθενά καπνό, δεν φαίνεται τίποτα. View DMX. Patch. Εδώ πέρα βλέπεις όλα σου τα φώτα που έχεις στο συγκεκριμένο universe. Εδώ είναι το 18. Εδώ έχουμε πιασμένα 405 συν πόσα κανάλια είναι αυτά. Πες ότι έχουμε 420, έχουμε περίπου 80-90 κανάλια κενά ακόμα για να βάλουμε πραγματάκια. Τώρα άλλος τρόπος, δεν θυμάμαι, δεν έχω δει ποτέ να έχει το κλασικό που είχε πιο παλιά προγράμματα που μας έδειχνε αριθμούς από το 1 μέχρι το 512 και τράβο και που λες, το έβγαλε με αριθμούς. Εδώ λες ή εδώ. Εδώ είναι οι αριθμοί. Εδώ είναι το universe και τα κανάλια. Α, να εδώ. Σωστά, έχεις δίκιο.
Σου λέει ότι έχεις 91 κανάλια κενά και εδώ κάπου είναι το 420. Είδες, έμαθα και εγώ κάτι σήμερα. Μούτς. Ωραία, πατάς patch. Σε κανονική μορφή είσαι... Σκάμε ένα clear. Είσαι στο view heads, πατάς patch, view heads, view channels. Αλλά μέσα εδώ δεν το βλέπω. Να το. Κλικάρεις πάνω στο κόκκινο και σου δείχνει που είναι τα κενά σου. Κάνεις scroll και σου λέει που έχεις τα κενά σου. Οκ, χρήσιμο γι' αυτό, ναι. Μπράβο ρε Μούτς. Και επίσης σου λέει κιόλας, για παράδειγμα, συνήθως δεν ξέρεις ποιο είναι το fan, ποιο είναι το output volume του καπνού. Σου λέει και σε ποιο κανάλι είναι, π.χ. στο 508, έχεις το πόσο καπνό θες να πετάει και μετά στο 509 σου λέει ότι το ανεμιστήρα σου από το 0 μέχρι το 100 πώς θες να το κάνεις. Τώρα τι άλλο θα μπορούσε να πάμε στα φώτα, τι άλλο θα μας έδειχνε. Σου λέει, άρα αν δεν ξέρεις που είναι και το personality, να τον βρεις, μπορείς να δεις τα κανάλια, υποθέτω. Ναι, οκ. Εδώ, στο Web Pro Color Pixel Bar, σου λέει στο 301 έχεις το tilt, στο 302 το tilt fine και τα λοιπά. Οκ, είναι σαν πληροφορίες, είναι οκ. Είναι ωραίο. Και λογικά, άμα πειράξεις πραγματάκια, στα αλλάζει και εδώ. Όχι, δεν αλλάζει κάποιες τιμές εδώ. Οκ. Αλλά από εδώ μπορείς να πειράξεις, αν δεν κάνω λάθος, αν έχεις κάποιο φως, κάτι που δεν θες να έχει φωτεινότητα μεγάλη, μπορείς να πειράζεις πράγματα εδώ πέρα. Για παράδειγμα, ας πούμε ότι δεν θέλουμε να κάνει tilt 255. Θέλουμε αυτό το συγκεκριμένο να κάνει μέχρι το 128, τη μισή κίνηση. Το πατάς και οπότε αυτό το συγκεκριμένο φως, το tilt του θα είναι μέχρι το 128, δεν θα πάει μέχρι 255. Στις άλλες μπάρες θα πηγαίνει 255. Οπότε μπορείς να το δεις και από εδώ αυτό. Και αυτό το output έχει 12 κανάλια κενά. Άρα είναι full γεμάτο, μπορούμε να βάλουμε πολύ λίγα πράγματα μέσα. Αυτά. Κάτι άλλο για το Viz θέλετε να δούμε? Έχει πάρα πολλά πράγματα. Θέλετε μήπως το άλλο live να βάλουμε, να στήσουμε ένα μικρό stageάκι, ένα liveάκι, να δούμε πώς βάζουμε τα φώτα σε διαφορετικές θέσεις, ή θέλετε να το κάνουμε τώρα, έχετε χρόνο? Είναι κάτι άλλο που θέλετε να δούμε? Ή να κλείσουμε και να πούμε, να δώσουμε ραντεβού για μια άλλη μέρα? Τι θέλετε να κάνουμε?
Μέχρι να το σκεφτείτε θα σας δείξω πάλι κάτι το οποίο κάναμε στο προηγούμενο βιντεάκι. Για παράδειγμα, θα ανάψουμε όλα μας τα beam. Αυτά είναι οι μπάρες μας, τι είναι. Α, όχι, εδώ πέρα είναι το audio track μας. Εδώ είναι όλα μας τα WOS. Εδώ είναι όλα μας τα spot. Λοιπόν, εγώ αυτό που κάνω είναι τα ανάβω από το fader μου, που τα έχω ήδη γραμμένα. Σας έδειξα στο προηγούμενο βίντεο πώς το κάνω. Τον τρόπο που δουλεύω εγώ στα live. Πηγαίνω στο plot και αν θέλω να φτιάξω ένα position, το κάνουμε, πατάμε το layout 3, είπαμε δεν ψάχνομαστε. Απλά τώρα επειδή το είχαμε σε full screen το layout 3, μας το δείχνει λάθος. Αν το κάνω full screen θα μου το φτιάξει. Λοιπόν, είπαμε διαλέγουμε τα spot μας. Και πηγαίνω στο plot μου. Βέβαια αυτό τώρα αλλάζει με το πώς τα έχουμε βάλει, αν τα έχουμε βάλει σωστά στο 3D για να τα βρούμε live. Δηλαδή θα διαφέρει λίγο αυτό που κάνουμε στο 3D με το live, οπότε φτιάχνουμε μια βάση και μετά κάνουμε update τα position μας. Λοιπόν, εδώ έχει το focus line, οπότε βλέπουμε, να μειώσω λίγο και τη φωτεινότητα, να τα κάνω και λίγο σαν beam να τα βλέπουμε. Αυτές οι αλλαγές τώρα που κάνω εδώ πέρα θα γραφτούν αν το κάνουμε record σε playback, οπότε θα το κάνουμε record σε μια παλέτα του position. Και τώρα δείτε εδώ πέρα τι μπορούμε να κάνουμε. Πιάνουμε τη γραμμή αυτή και φτιάχνουμε εδώ πέρα ό,τι γουστάρουμε, όπως μας αρέσει. Δηλαδή πειράζοντας εδώ το line μας, αλλάζουμε πράγματα στα position μας. Για μένα αυτό είναι χρήσιμο να φτιάξεις τα βασικά σου position, πατάμε ένα reset line, δηλαδή ένας τρόπος είναι το focus line να το χρησιμοποιήσουμε ώστε να απλώσουμε τα φώτα μας σε όλο το stage ή έξω ή οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε. Οπότε όπου πηγαίνουμε τα φώτα όπου πηγαίνουμε τη γραμμή πηγαίνουν και τα φώτα. Ας πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε αυτό το position εδώ. Βέβαια το κέντρο μας μπορούμε να το κάνουμε και με το focus hold. Όπου πάει η γραμμή μου, όπου πηγαίνει το κουτάκι μου μάλλον, πηγαίνουν και τα φώτα. Όπως βλέπετε. Δηλαδή θα φτιάξω ένα κέντρο, θα φτιάξω ένα ενδιάμεσο, θα φτιάξω ένα spread και μετά θα πάω στο live μου και θα φτιάξω απλά τα position μου το που βρίσκεται το κάθε φως. Θα γλιτώσω έτσι πάρα πολύ χρόνο. Αλλά αυτό προϋποθέτει να έχουμε φτιάξει σωστά το 3D μας, με σωστά ύψη, με σωστές αποστάσεις, με σωστές τράσες, σωστά τα display στα φώτα, σημαντικό. Μετά ένα άλλο που έχει το 3D είναι το paperwork. Μπορείς να κάνεις export το plot σου. Έχει εδώ κάποιες επιλογές, τι θέλουμε να κάνουμε export. Θα τα πατήσουμε όλα να δούμε πώς το βγάζει. Λοιπόν, όνομα αρχείου θα το γράψουμε plot 1. Ωραία, κάνουμε μια ελαχιστοποίηση εδώ. Και πού είναι το plot 1. Να φανταστώ το έχει κάνει σαν PDF. Θα το ανοίξω σαν PDF. Α, δεν έχω PDF. Οκ, θα κατεβάσω ένα PDF και θα σας το δείξω άλλη φορά. Α, create PDF εδώ ρε παιδιά. Ωραία, αποθηκεύτηκε.
Πού το αποθηκεύσαμε όμως αυτό? Δεν είδα. Για να δούμε πού είναι αποθηκευμένο. Ας το κάνουμε στο desktop για την αρχή. Να μην το ψέχνουμε. Cancel. Να το. Λοιπόν, το βάλε σε ένα άλλο tab, είναι ανοιχτό. Οπότε βλέπουμε εδώ πέρα τι έχουμε. Έχει διάφορα view. Και μπορούμε να το εκτυπώσουμε, να το δώσουμε στην εταιρεία που μας φτιάχνει το stage, να δει τα φώτα μας, να δει τα head number μας, τα address μας και το ότι βρίσκεται που. Έχει πληροφορίες τώρα για όλες τις τράσες, έχει πληροφορίες για όλα τα φώτα, που βρίσκεται το κάθε τι. Οπότε το εκτυπώνουμε, το έχουμε μαζί μας, το στέλνουμε σε ένα email στην εταιρεία που μας στείνει το event ή το μαγαζί, δεν ξέρω εγώ τι. Και θεωρητικά μας τα φτιάχνουν όλα, πάμε κουμπώνουμε τα DMX μας και παίζουμε. Ωραία. Αυτά για σήμερα. Αν έχετε κάποιες απορίες, γράψτε τα μου στα σχόλια εδώ πέρα ή γράψτε τα στο κανάλι μου σε κάποιο βιντεάκι. Ακόμα και κάποιο θέμα που θέλετε να συζητήσουμε για να οργανωθώ κι εγώ καλύτερα. Έχω κάνει και μια ομάδα στο Facebook, η οποία είναι κλειστή. Απευθύνεται μόνο για το συγκεκριμένο σκοπό. Εκεί πέρα θέλω να ανεβάζω πράγματα για να μην σπαμάρω στις ομάδες τις επαγγελματικές, ένα γκρουπ τεχνικών ήχων και φωτισμού κτλ. Θα σας το κάνω τώρα εδώ ένα link στο κανάλι. Όποιος θέλει να μπει να γίνει μέλος σας γίνει, εκεί πέρα θα γίνουν τα πιο πολλά πραγματάκια και σιγά σιγά θα οργανωθούμε να πάμε σε πιο εξειδικευμένα. Τώρα στο σημερινό ήταν μια γενική εικόνα, πιο πολύ για να κάνουμε συζήτηση, να γνωριστούμε. Πιστεύω θα μαζευτούμε περισσότερος κόσμος και θα προσπαθήσω να καθιερώσω συγκεκριμένη μέρα και ώρα. Θα κάνω ένα poll κάποια στιγμή, να δω και ποιος κόσμος, μάλλον πόσος κόσμος και ποιες μέρες μπορεί να μπαίνει για να παρακολουθεί. Επίσης όλα τα live stream που θα κάνω θα τα αποθηκεύω και θα τα έχετε διαθέσιμα να τα βλέπετε στο κανάλι μου στο YouTube. Κάποια απορία, κάποιο tip που θα θέλατε να συζητήσουμε τώρα πριν κλείσουμε? Γενικά για αυτούς που ήρθατε τώρα, σήμερα είδαμε λίγο κάποιες ρυθμίσεις στο 3D. Είδαμε πώς μπορείς να βάλεις τράσες και φώτα πάνω στις τράσες. Είδαμε λίγα πραγματάκια στο plot. Επίσης στο 3D είδαμε πώς μπορούμε να προσθέσουμε και άλλα αντικείμενα εκτός από τράσες, κάποια τετράγωνα, κάποια έπιπλα, κάποιο μουσικό όργανο. Θέλετε να δούμε κάτι ξανά? Κάποια απορία? Είδαμε αρκετά πραγματάκια στο patch, πώς κάνουμε morph heads και τα λοιπά. Ωραία. Δεν βλέπω να έχουμε κάποια απορία, κάποιο θέμα να συζητήσουμε. Μπείτε σε αυτή την ομάδα, όποιοι θέλετε, δεν είναι υποχρεωτικό.
Γενικά θα οργανώσω πολλά πραγματάκια όσον αφορά τα φώτα και το Magic Q. Θα το ξεκινήσουμε από το 0, από τα πολύ βασικά πράγματα και θα πάμε σε advanced πράγματα όπως είναι το pixel mapping, το time code, τα media servers, πώς μπορούμε να συνδέσουμε το software με κάποιο σχεδιαστικό πρόγραμμα όπως είναι το Capture. Θα δούμε πώς μπορούμε να συνδέσουμε κάποιο video server όπως είναι το Resolume. Θα δούμε πώς μπορούμε να γράψουμε πραγματάκια μέσω media server με pixel mapping, με βίντεο κτλ. Θα δούμε πώς φτιάχνουμε grid για pixel mapping μέσα στο Magic Q. Θα δούμε τα output μας, πώς μπορούμε να σετάρουμε τα universe μας, πώς μπορούμε να επεκτείνουμε τα universe μας, θα φτιάξουμε execute windows, θα δούμε ρυθμίσεις για τα playback, θα δούμε πώς δουλεύει το timeline μας, δηλαδή πώς κάνουμε import ένα audio track για να μπορέσουμε να σετάρουμε πραγματάκια, να βάλουμε τα Q μας πάνω στις κυματομορφές μας, να πατάμε σωστά. Θα δούμε μετά layout, control group, θα δούμε πώς δουλεύουν τα εφέ μας, οι γεννήτηρες μας, θα πάμε σε πιο προχωρημένα πράγματα γενικά. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε άπειρες ρυθμίσεις για ένα fader. Θα δούμε λίγο τα speedmaster μας που είναι πάρα πολύ χρήσιμα πλέον. Θα δούμε άλλα πραγματάκια του τύπου πώς να βάζουμε πάνω στην κονσόλα, να αλλάζουμε τα χρώματα σε περίπτωση που έχει κάποια Stadium σειρά κονσόλας, όπως είναι η Stadium Connect, η 250 ή 500. Θα δούμε τι άλλο να δούμε. Δεν ξέρω, έχει άπειρα πράγματα να δούμε. Τι κάνει το Fan, τι κάνει το Highlight, τι κάνει το Locate, το Diven, θα φτιάξουμε Macro. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε κάποιους media server, μπορούμε να φτιάξουμε πραγματάκια. Θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με το output. Θα δούμε πράγματα στις ρυθμίσεις του setup. Πώς κάνουμε save ένα show, ένα save σε ένα στικάκι, πώς κάνουμε import settings, πώς κάνουμε load show. Θα δούμε λίγο μετά με το τι έχει να κάνει με το network, πώς σετάρουμε IP, default ρυθμίσεις, θα δούμε κάποια mode, πώς δουλεύουν. Γενικά θα δούμε πάρα πολλά πραγματάκια, οπότε ό,τι θέλετε μπείτε στην ομάδα να μαθαίνετε και τα νέα. Και τα λέμε αυτά για σήμερα, σας ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια να έχετε. Και τα λέμε στο επόμενο live που θα το ανακοινώσω. Σήμερα ήταν πειραματικό και έκτακτο. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.